Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μπορώ να περάσω? Συνοδεύεστε? Όχι. Συγγνώμη, μόνος σας είστε? Λαρακό, κάνε άκρη να περάσω. Μισό λεπτό κύριε, είστε μόνος σας δεν? Κάνε άκρη που σου λέω. Είστε μόνος σας δεν γίνεται να μπείτε. Κάνε άκρη, βλάκα. Κάνε άκρη. Ρε παλιό μαλάκα, τι κάνεις εμένα? Εμένα ρε παλιό μαλάκα. Τι κάνεις μονόπανο? Τι κάνω? Τι είπα εδώ ρε μαλάκα? Λοιπόν φιλαράκο, να το πάμε για να το πάμε κάτω. Τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε ρε πάστοτε? Τι κάνεις ρε? Τι θα κάνουμε ρε μαλάκα? Τι κάνεις ρε μαλάκα? Α! Σήκω το ρε, σήκω πάνω. Α! Τι κάνεις ρε? Λοιπόν φιλαράκο, σε έχω γαμίσει πάλι πάλι. Κώστα, Δημήτρη και Γιάννη ελάτε. Τι θα κάνεις? Τι θα κάνω? Το Γιάννη! Ξέρεις το Γιάννη? Αχ ναι. Εγώ το αγόρι μου. Άσε ρε πάλι μαλάκα Φύγε από τώρα. εδώ ρε βλάκα. Να φύγω, Ναι. να φύγω. Κοίτα από εκεί. Η περιοδική είναι αυτή. Τώρα θα φας μια κούτσα. Καλά εντάξει ψέματα σου λέγα, κοίτα από εκεί. Λέγω και carnation. Ωραίο. Έχω φάει βαριζάκιας. Λοιπόν, έχω φάει βαριζάκι, εγώ δεν μπορώ να μικρίζω. Έχω φάει και σπανάκι. Σηκώστε, είσαι πιο δυνατό, πρέπει να είσαι πιο δυνατό. Πάρε.